Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Ένα βίντεο έτσι να πούμε δύο λόγια για το τι γίνεται τον τελευταίο καιρό. Δεν υπάρχουν πολλές εξελίξεις στον κόσμο των drone. Έχετε δει ότι είχαμε πριν λίγο καιρό κάποια νέα για το Mini 5 Pro, για το καινούριο Avata, για το Neo 2. Έχουμε όμως τώρα έρθει σε μια περίοδο στην οποία δεν ακούμε τίποτα. Υπάρχει μια στασιμότητα. Φυσικά αν υπήρχε κάτι και αν υπήρχε κάτι το οποίο αξίζει να σημειωθεί, θα σας το είχα αναφέρει ήδη στο κανάλι. Παρ' όλα αυτά, στο κανάλι αναβάζουμε βίντεο. Είχα ένα μικρό ατύχημα δυστυχώς, όπως βλέπετε το χέρι μου είναι δεμένο και θα ήθελα να είμαι έτσι ακόμα πιο ενεργός στο να φτιάχνω περισσότερα βίντεο, αλλά δυστυχώς είναι και το δεξί χέρι, δεν μπορώ να χειριστώ καλά τον drone προφανώς και δεν μπορώ να χειριστώ και καλά τον υπολογιστή για να κάνω το editing. Όμως βίντεο ανεβαίνουν, υπάρχουν, μπορείτε να τα δείτε και shorts και απ' όλα. Πάμε τώρα να δούμε λιγάκι τι περιμένουμε, τι έχουμε να περιμένουμε. Έχουμε να περιμένουμε, όπως είπαμε, το Mini 5 Pro, το οποίο είναι κάτι που θεωρώ όλοι μας το περιμένουμε, για να δούμε τι θα κάνουν, τι παραπάνω μπορούν να κάνουν μετά το Mini 4 Pro. Έχουμε να δούμε το Neo 2, το οποίο εκεί πέρα είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι θέλουμε να δούμε καλύτερη κάμερα, ίσως καλύτερη εμβέλεια, τέτοια πράγματα. Και φυσικά έχουμε να δούμε και το καινούριο Avata 3, που εκεί, επειδή είμαι κάτοχος του Avata 2, δεν ξέρω τι παραπάνω θα κάνουν, να βελτιώσουν την κάμερα, γιατί είναι ένα drone τελείως διαφορετικής φιλοσοφίας. Είναι ένα drone FPV για άλλα πράγματα. Από το Avata στο Avata 2 η βελτίωση της κάμερας ήταν πάρα πολύ μεγάλη και στο Avata 3 δεν ξέρω τι άλλο θα δούμε. Στην αναμονή να έρθουν οι πληροφορίες. Προς το παρόν, ό,τι υπάρχει και διακινείται είναι πληροφορίες που έχουμε ήδη αναφέρει. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για να μαθαίνετε όλα τα νέα για τα καινούργια drone που έρχονται από την DJI. Θα τα λέμε φυσικά όπως τα λέμε πάντα στο κανάλι, με reviews και τα λοιπά, ό,τι καινούριο έρθει. Επίσης μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχεται ένα ωραίο giveaway, το οποίο πιστεύω θα σας αρέσει πολύ. Και επίσης μαζί με αυτό το giveaway θα κάνουμε και ένα review ενός πολύ οικονομικού drone, για να δούμε αν τελικά αξίζει να κάνουμε ένα πρώτο βήμα με ένα πάρα πολύ οικονομικό drone στα όρια του παιχνιδιού, ή καλύτερα να κρατήσουμε τα λεφτά μας και να πάμε σε κάτι καλύτερο από την DJI. Οπότε έρχεται και αυτό στο κανάλι. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!